αγορές, σε νέες αγορές, όπως είναι η ρωσική αγορά, που θα μπορούσε να απορροφήσει όλη την ελληνική παραγωγή και να πωλείται 20 και 30 ευρώ από το ελληνικό κράτος στις ξένες αγορές και να παίρνει το κέρδος ο παραγωγός και να μπορεί ο Έλληνας παραγωγός να είναι κυρίαρχος στον τόπο του και να μπορεί να ζει πραγματικά. Να μην πηγαίνουν δηλαδή τα χρήματα του δημοσίου, το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, τα εκατομμύρια που ήρθαν από το ΕΣΠΑ για τους νταβατζίδες της δημόσιας ζωής, όλα αυτά τα χρήματα να επιδοτήσουν την πρωτογενή παραγωγή. Βέβαια, όταν μιλάμε για πρωτογενή παραγωγή, πρωτίστως πρέπει να αναφερόμαστε στα κοιτάσματα υδρογονανθράκων, τα οποία αποδεδειγμένα διαθέτει η πατρίδα μας. Η Deutsche Bank αναφέρεται σε 400 δισεκατομμύρια ευρώ κέρδη σε βάθος μιας δεκαετίας. Θα έχουμε τόσα κέρδη. Αν είχαμε ξεκινήσει δηλαδή το 2010 αντί να πούμε στο μνημόνιο να βγάζουμε φυσικό αέριο από την Νότια Κρήτη, τώρα θα ήταν εντελώς διαφορετική κατάσταση στην ελληνική οικονομία. Η Χρυσή Αυγή μιλάει για εθνικοποίηση όλων των πλουτοπαραγωγικών μας πηγών και βέβαια για να φύγει η αρχόνη, η θηλιά από το λαιμό του ελληνικού λαού. Η Χρυσή Αυγή μιλάει για λογιστικό έλεγχο στο δημόσιο χρέος. Αυτό το απεμπόλησαν όλοι. Έκανε ένα τσίρκο ΣΥΡΙΖΑ μέσα στη Βουλή. Είχαν φέρει κάτι περίεργους τύπους με κάτι σαγιονάρες, κάτι εντελώς ελεηνούς. Τους παρουσίασαν ως καθηγητές και εμπειρογνώμονες και έκαναν έναν έλεγχο, λέει. Δεν παρουσίασαν απολύτως τίποτα. Εδώ χρειάζεται σοβαρός λογιστικός έλεγχος με διεθνείς παρατηρητές, με Ευρωπαίους παρατηρητές, ειδικοί ελεγκτές να μπουν σε όλα τα υπουργεία και τους δημόσιους οργανισμούς, να τα κάνουν όλα φύλλο και φτερό, να δούμε τι πληρώνουμε στους ξένους τοκογλύφους και τι δεν πρέπει επιτέλους να πληρώνουμε. Και αυτό θα γίνει βεβαίως με βάση το διεθνές δίκαιο που σέβεται η Χρυσή Αυγή, όπως έγινε σε πολλά κράτη του κόσμου, σε κράτη της Λατινικής Αμερικής όπως ο Ισημερινός. Διαγραφή λοιπόν του παρανόμου χρέους, διεκδίκηση του κατοχικού δανείου από τους Γερμανούς και αυτό απεμπολήθηκε από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έκανε απολύτως τίποτα ο ΣΥΡΙΖΑ για ένα κατοχικό δάνειο που ήδη από το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, σύμφωνα με τους σοβαρότερους διεθνείς οικονομολόγους, τιμάται γύρω στα 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Βάλτε και τους νόμιμους στόχους, μιλάμε πως άνετα θα μπορούσαμε να κάνουμε συμψηφισμό του χρέους της Ελλάδος προς τη Γερμανία. Ή να δεσμεύσουμε τη γερμανική περιουσία στην Ελλάδα, όπως είχε πει ένας υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Παρασκευόπουλος. Θα πάρουμε, λέει, τα ακίνητα του Ινστιτούτου Γκέτε, είπε το βράδυ στη Βουλή, και τράβηξε μετά το αυτί του Τσίπρα η Μέρκελ και τα πήραν όλα πίσω και έκαναν μία ακόμα κολοτούμπα, όπως έκαναν κολοτούμπα και εις ό,τι αφορά τις περιβόητες λίστες, σε ό,τι αφορά τη λίστα Λαγκάρντ. Δεν εισπράξανε ούτε ευρώ το δημόσιο από τη λίστα Λαγκάρντ, από τη λίστα Λουξεμβούργου, από τη λίστα των ακινήτων του Λονδίνου, δεν ανοίξανε τις offshore εταιρείες με το μαύρο πολιτικό χρήμα, δεν έκαναν τίποτα απολύτως. Το αίτημα λοιπόν για πολιτική κάθαρση στην Ελλάδα, ένα αίτημα που μόνο η Χρυσή Αυγή εκφράζει, είναι και το αίτημα αυτό, είναι και το σύνθημα αυτό που βρίσκεται στην προμετωπίδα αυτής της προεκλογικής εκστρατείας και θα μας βάλει στη Βουλή με πολύ ψηλά ποσοστά. Όπως το 2012 μπήκαμε στη Βουλή με το σύνθημα «Οι κλέφτες στη φυλακή», τα κλεμμένα στον ελληνικό λαό, έτσι και σήμερα θα είμαστε η ανερχόμενη πολιτική δύναμη. Αλλά όσοι τον διαδέχτηκαν με αμαρτωλές συμβάσεις και με μίζες στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, κ. Παπαντονίου, κ.